Ινστιτούτο Υγείας του Παιδιού στις 4 δεκαετίες της ζωής και της λειτουργίας του έχει ήδη ένα πολύ σημαντικό έργο. Από το 1965 που ο αείμνηστος καθηγητής και πρωτοπόρος της δημόσιας υγείας στη χώρα μας, ο Σπύρος Δοξιάδης, πήρε την πρωτοβουλία ίδρυσής του και στη συνέχεια από το 1979, οπότε το Ινστιτούτο έγινε νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, υλοποιεί μια πολύ βασική λειτουργία για κάθε αναπτυγμένη χώρα του κόσμου. Το Εθνικό Πρόγραμμα Προληπτικού Ελέγχου Νεογνών, κατά τη διάρκεια του οποίου, στο πλαίσιο του οποίου εξετάζεται το σύνολο των παιδιών που γεννιούνται στη χώρα μας χωρίς διακρίσεις και χωρίς κόστος για τις οικογένειες των παιδιών. Μέσω του προγράμματος αυτού, όταν φεύγει ένα μωρό από το μεευτήριο, του παίρνουν μερικές σταγονίτσες αίμα από τη φτέρνα τους, έρχονται εδώ στο Ινστιτούτο Υγείας του Παιδιού και γίνεται προληπτικός έλεγχος για ορισμένα νοσήματα. Τα νοσήματα αυτά είναι ο συγγενής υποθυροειδισμός, η φενιλκετονουρία, η γαλακτοζαιμία και ο έλεγχος του ερυθροκυταρικού ενζύμου G6PD. Τα παιδιά με φενιλκετονουρία και γαλακτοζαιμία, εάν δεν τα είχαμε εντοπίσει, θα είχαν μεγάλο πρόβλημα νοητικής υστέρησης, ακόμη και σπασμούς. Μπορεί και θάνατο. Είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένη από τα αποτελέσματα, διότι βλέπω τα παιδιά με αυτές τις νόσους να μεγαλώνουν και να είναι χρήσιμοι πολίτες στον τόπο μου. Για τους πάσχοντες από ανεπάρκεια G6PD τους το γνωστοποιούμε και με αυτόν τον τρόπο αποφεύγουν εμόλυση από φάρμακα τα οποία θα τους έκαναν κακό σε αντίθετη περίπτωση. Ερχόμαστε στο Ινστιτούτο του Παιδιού κάθε μήνα με το μωρό, όλα πάνε καλά. Τώρα πάμε καλύτερα ακόμα γιατί έχουμε κόψει το γαπάκι μία μέρα. Έχουμε και τα άλλα δύο τα μεγάλα και σε αυτά πιστεύω ότι πάμε καλύτερα. Έχουμε βοηθηθεί πολύ και γι' αυτό και ερχόμαστε και από Κόρινθο. Πέραν όμως του Εθνικού Προγράμματος Προληπτικού Ελέγχου Νεογνών, το Ινστιτούτο Υγείας του Παιδιού έχει πολύ αξιόλογη δράση σε ένα μεγάλο εύρος παρεμβάσεων, σε ένα μεγάλο εύρος τομέων της ζωής των παιδιών. Το εκρηκτικό στο Ινστιτούτο Υγείας του Παιδιού είναι η διεπιστημονικότητα. Έχουμε μάθει να δουλεύουμε μαζί ειδικότητες που πουθενά αλλού στην Ελλάδα δεν μπορούν να συνεργαστούν. Γιατροί, βιολόγοι, ψυχολόγοι, ψυχίατροι, κοινωνικοί ανθρωπολόγοι, πολιτισμικοί ανθρωπολόγοι, κοινωνική λειτουργή, όλοι μαζί είμαστε μια γροθιά, τόσο σε επίπεδο έρευνας όσο και επίπεδο προγραμμάτων υποστήριξης και θεραπευτικών προγραμμάτων που αφορούν το παιδί. Η Διεύθυνση Γενετικής του Ινστιτούτου Υγείας του Παιδιού είναι από τους ελάχιστους δημόσιους φορείς στη χώρα μας που υπηρετεί συνολικά τα θέματα της γενετικής από την διάγνωση μέχρι την συμβουλευτική και την πρόληψη. Θα μας έρθουν με προβλήματα όπως νοητική καθυστέρηση, σωματική καθυστέρηση, διάφορα ψυχολογικά προβλήματα, μικροκεφαλίες, μακροκεφαλίες, κοντά αναστήματα, μειωμένη όραση, βαρικοίες, νευρολογικά νοσήματα, επιληψίες, όλα αυτά τα προβλήματα λοιπόν που μπορεί να έχουν μια γενετική βάση. Γιατί θα μας έρθουν εδώ? Θα μας έρθουν για να πάρουν απάντηση σε κάποια καυτά ερωτήματα. Τι συνέβη? Γιατί? Τι μπορώ να κάνω? Τι θα έχω να αντιμετωπίσω στο μέλλον? Μπορώ να κάνω κάτι? Υπάρχει περίπτωση να ξαναγίνει κάτι τέτοιο? Και αν ναι, μπορώ να το προλάβω μια επόμενη φορά? Δηλαδή με προγεννητικό έλεγχο? Όλα αυτά είναι ερωτήματα που απασχολούν αυτή την ομάδα ατόμων και τις οικογένειές τους και αυτό που εμείς έχουμε να κάνουμε είναι να προσπαθήσουμε να έχουμε τις απαντήσεις. Και αυτά όλα για να μπορέσει η οικογένεια να χωνέψει αυτό που της συνέβη και να μπορέσει να προχωρήσει στη ζωή της με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και επειδή μπορούμε και βοηθάμε σε αυτά ακριβώς τα πράγματα, γι' αυτό αγαπάμε τόσο πολύ τη δουλειά μας και έχουμε αφιερώσει τη ζωή μας αυτό. Παράλληλα, λειτουργεί μοριακό εργαστήριο στη διεύθυνσή μας,
το οποίο ασχολείται με συγκεκριμένα γενετικά νοσήματα, όπως είναι η συγγενής βαρικοεία, το συγγενές γλαύκωμα, η φενιλκετονουρία, συγκεκριμένα σύνδρομα όπως το σύνδρομο Silver-Russell, το σύνδρομο Prader-Willi, το Angelman, το Williams και άλλα. Υπάρχει πρόγραμμα το οποίο έχει να κάνει με παρέμβαση στην κοινότητα και είναι από τα πιο ενδιαφέροντα προγράμματα της διεύθυνσής μας, όπου έχει εντοπιστεί συγκεκριμένο γενετικό νόσημα, του οποίου γίνεται διάγνωση και πρόληψη, ώστε όσο γίνεται να μειωθεί το ποσοστό της εμφάνισής του έως να εξαφανιστεί κάποτε από τη συγκεκριμένη κοινότητα στη χώρα μας. Στη διεύθυνσή μας επίσης είμαστε συντονιστές της Διεθνούς Βάσης Δεδομένων για τα σπάνια νοσήματα, η οποία λέγεται Orphanet, και παράλληλα γίνεται εξωτερικός έλεγχος ποιότητας των εξετάσεών μας και συνεργασία με γνωστά και μεγάλα κέντρα του εσωτερικού και του εξωτερικού. Πρόκειται για το μοναδικό κέντρο στη χώρα το οποίο ασχολείται με παθήσεις των οστών σε παιδιά όλης του φάσματος παιδικής ηλικίας, από νεογνά μέχρι την ενηλικίωση. Είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρον τομέας, διότι αφορά παιδιά με παθήσεις σπάνιες όπως είναι τελής οστεογέννηση, αλλά και περισσότερο συχνές όπως είναι η ραχίτιδα, αλλά στην πράξη και κάθε παιδί με χρόνιο πρόβλημα υγείας που υποβάλλεται σε εξεζητημένες θεραπείες. Για παράδειγμα, παιδιά με κακοήθειες, ενδοκρινικές διαταραχές, παιδιά με αναπηρία. Οι δραστηριότητες του τομέα κινούνται σε 3 άξονες. Ο πρώτος αφορά την κλινική υπηρεσία που παρέχεται, σε ό,τι αφορά την εξέταση, τη συμβουλευτική, τη διάγνωση, τη θεραπεία και τη διαχρονική παρακολούθηση των παιδιών αυτών. Περιλαμβάνει όμως και τον απεικονιστικό τους έλεγχο. Βρισκόμαστε συγκεκριμένα στο χώρο που γίνεται η μέτρηση οστικής πυκνότητας σε παιδιά ηλικίας 5 με 18 ετών. Στο μοναδικό μηχάνημα της χώρας με ειδικό λογισμικό για παιδιά. Εδώ μετριούνται παιδιά υψηλού κινδύνου, τα οποία παραπέμπονται από τους θεράποντες γιατρούς τους από όλα τα μέρη της Ελλάδας. Παράλληλα, λειτουργεί εργαστήριο στο οποίο γίνεται πλήρης διερεύνηση του μεταβολισμού των οστών με ειδικούς δείκτες, που επίσης είναι το μοναδικό στη χώρα και οι οποίοι είναι απαραίτητοι για τη διαχρονική παρακολούθηση των παιδιών οι οποίοι υποβάλλονται σε ειδικές θεραπείες λόγω δευτεροπαθούς οστεοπόρωσης. Με άλλα λόγια, σε παιδιά των οποίων τα οστά έχουν την τάση να υφίστανται συχνά και παθολογικά κατάγματα. Ο τρίτος άξονας λειτουργίας αφορά την έρευνα. Γίνεται λοιπόν έρευνα εδώ σε καταστάσεις που αφορούν το μεταβολισμό των οστών στα πλαίσια του γενικότερου ενδιαφέροντος που υπάρχει διεθνώς για την περίπτωση νέων θεραπείων και πρόγνωσης. Διεύθυνση Κοινωνικής και Αναπτυξιακής Παιδιατρικής σημαίνει η διεύθυνση που ασχολείται με τα θέματα δημόσιας υγείας του παιδιού, δηλαδή πρόληψης, προαγωγής υγείας, πρόθεσης υγιούς τρόπου συμπεριφοράς και ζωής, αλλά και με τα νευροαναπτυξιακά προβλήματα που είναι η σύγχρονη μάστιγα των τελευταίων 20 χρόνων σε όλο τον κόσμο. Έτσι, στο πλαίσιο αυτής της διεύθυνσης υπάρχουν δραστηριότητες που αφορούν μελέτες με στόχο τη δράση, για παράδειγμα σε θέματα δημόσιας υγείας, όπως ας πούμε η μελέτη εμβολιασμών, μελέτη μητρικού θυλασμού, που προσπάθειά μας είναι να μην είναι αποσπασματικές, αλλά σε πανελλήνιο επίπεδο. Και παράλληλα υπάρχει ένας μεγάλος κορμός εφαρμογής πρωτοβάθμιων υπηρεσιών υγείας. Αυτό έχει προκύψει σε συνεργασία με το Δήμο Κεσαριανής. Έχει ιδρυθεί το Κέντρο Υγείας Κεσαριανής από το 1991 και σε αυτό το πλαίσιο δομούνται, εφαρμόζονται, αξιολογούνται και δίνονται για αναπαραγωγή πράξεις δημόσιας υγείας του παιδιού. Μία από τις μείζονες δραστηριότητες της διεύθυνσης είναι η προαγωγή και πρόθεση του μητρικού θυλασμού σε εθνικό επίπεδο. Η Διεύθυνση Κοινωνικής και Αναπτυξιακής Παιδιατρικής έχει μακρά παράδοση στις δράσεις αγωγής και προαγωγής της υγείας. Παράγεται έργο για αγωγή και προαγωγή υγείας σε διάφορα θέματα υγείας, γίνεται εκπαίδευση εκπαιδευτικών, γίνονται δράσεις στα σχολεία. Ιδιαίτερα σε επίπεδο Κέντρου Υγείας του Παιδιού Κεσαριανής, το οποίο λειτουργεί τα τελευταία 20 χρόνια στην κοινότητα, έχουν αναπτυχθεί σχέσεις εμπιστοσύνης και συνέχειας τόσο με τους συλλόγους των εκπαιδευτικών, όσο και με τους συλλόγους γονέων και κηδεμόνων. Για δεύτερη χρονιά εφαρμόζουμε το πρόγραμμα και αξιοποιούμε αυτό το πρόγραμμα της αντιμετώπισης, που αφορά την αντιμετώπιση
της ενδοσχολικής βίας και εκφοβισμού στα σχολεία και το οποίο μας παρέχεται βέβαια εντελώς δωρεάν. Θεωρούμε ότι είναι μια εποχή όπου πρέπει να εφαρμόζονται τέτοια προγράμματα. Βλέπουμε αποτελεσματικότητα, βλέπουμε ότι είναι ευχαριστημένοι και η εκπαιδευτική του σχολείου, αλλά και τα παιδιά. Έχουμε ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα και φαίνεται αυτό στις συμπεριφορές των παιδιών. Θα πρέπει να σημειωθεί ότι η διεύθυνσή μας είναι εθνικός συντονιστής ενός ευρωπαϊκού δικτύου, το οποίο ονομάζεται Σχολεία για την Υγεία στην Ευρώπη, αρχικά ΣΥ, και το οποίο είναι μια συνεργασία της Παγκόσμιας Οργάνωσης Υγείας με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Τα τελευταία χρόνια, με ευρωπαϊκή επιχορήγηση, έχει γίνει και έχει ολοκληρωθεί πια ένα πρόγραμμα διερεύνησης της επίπτωσης του μεθυλικού υδραργύρου. Αυτό είναι μια ένωση του υδραργύρου την οποία παίρνουμε τρώγοντας ψάρια σε νησιά της Ελλάδας, και την επίπτωση και τη συσχέτιση με νευροαναπτυξιακές διαταραχές στο έμβριο μέσω της έγκυου μητέρας. Στη Διεύθυνση Ψυχικής Υγείας και Κοινωνικής Πρόνοιας του Ινστιτούτου Υγείας του Παιδιού, το αντικείμενό μας είναι η προστασία των παιδιών από τη βία, κακοποίηση, την παραμέληση, κάθε είδους θυματοποίηση. Στα πλαίσια αυτά, στη διεύθυνσή μας, υλοποιούμε δράσεις ερευνητικές, εκπαιδευτικές, αλλά παρέχουμε και κλινικές υπηρεσίες σε παιδιά και οικογένειες, καθώς και νομική αρρωγή σε οικογένειες θυμάτων που δεν μπορούν να εξασφαλίσουν μόνοι τους την προστασία τους απέναντι στη βία που δέχονται. Σε αυτά τα χρόνια η διεύθυνσή μας υλοποιεί μια σειρά από μεγάλα ερευνητικά προγράμματα για το θέμα της κακοποίησης παραμέλησης των παιδιών στην Ελλάδα. Πρωτοποριακά προγράμματα για την διατήρηση του οικογενειακού δεσμού στις φυλακισμένες μητέρες και στα παιδιά τους, παρεμβάσεις σε ιδρύματα παιδικής φιλοξενίας και μια σειρά από άλλες αντίστοιχες δράσεις.